Γεια σας παιδιά, τι κάνετε, πως είστε? Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα βίντεο, αλλά τι βίντεο? Σε ένα vlog μας. Παιδιά, τελειώνει ο Νοέμβριος, αυτό είναι πάρα πολύ καλό γιατί είμαστε μέση Νοεμβρίου, έρχονται όμορφα πράγματα, έχουμε Mad Walk τώρα το Νοέμβριο, 26 Νοεμβρίου, είναι τα Mad Walk. Εγώ σήμερα θα πάω στη δουλειά μου, στη Forever, για να στολίσουμε, θα είναι και σεμινάριο, θα γνωρίσουμε και άλλα άτομα, θα βραβευτώ εννοείται και στη Θεσσαλονίκη. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος παιδιά, γιατί πιστεύω ότι η φετινή σεζόν ξεκινάει πολύ καλά, για την ώρα ξεκινάει πολύ καλά, με καλά πράγματα, όμορφα πράγματα. Για μένα η Forever είναι ένα ταξίδι που ξεκινάω. Ξεκίνησα με τη Forever το Σεπτέμβριο. Καταρχάς ήταν μια ιδέα μιας γνωστής μου, μιας φίλης μου, οικογενειακής φίλης, και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος γιατί βλέπω στο Instagram, στο Facebook, κοίτα ρε παιδί μου, δηλαδή αυτά τα προϊόντα που έχει Forever, τα αγόρασα και τα δοκίμασα εννοείται τα προϊόντα και παιδιά είδα τη ζωή μου διαφορετική, δηλαδή αυτά τα προϊόντα, υπάρχουν διάφορα προϊόντα, τσάι, βιταμίνες, διατροφή, ζελεδάκια για το λαιμό, χυμή, ροφήματα. Παιδιά, εγώ το χαρήκα πάρα πολύ γιατί έχω δοκιμάσει αυτά τα προϊόντα, έχουν γίνει η καθημερινότητά μου και ανυπομονώ πάρα πολύ να όποιος θέλει από εσάς να τα αγοράσει, μπορεί να μπει εννοείται στο e-shop μου, γιατί έχω και e-shop με αυτά τα προϊόντα. Όλοι οι συνάδελφοί μου έχουν e-shop με αυτά τα προϊόντα, δεν υπάρχει κάποια διαφορά στα προϊόντα, όλοι τα ίδια προϊόντα έχουμε. Οπότε και εσείς εννοείται και εσείς οι followers μου στα social media μπορείτε να μπείτε στο e-shop μου, να αγοράσετε όποιο προϊόν θέλετε. Είναι και για βάρος, ευεξία, ενέργεια, υγεία. Είναι υγεία, δηλαδή δεν έχει ούτε ζάχαρη στους χυμούς, οπότε μη σας αγχώνει τίποτα, οπότε όλα καλά. Παιδιά, vlog μας, κοντεύουμε όπου να είναι στα Χριστούγεννα, οπότε παιδιά σκέφτηκα να στολίσουμε από τώρα, μέση Νοεμβρίου, γιατί την άλλη εβδομάδα και αυτές τις μέρες έχω πάρα πολύ τρέξιμο, αλλά εννοείται όμως έχω φτιάξει πρόγραμμα, θα στολίσουμε, θα στολίσω εδώ το δωμάτιο, θα βάλω το χριστουγεννιάτικο δέντρο, τις γυρλάντες εδώ θα βάλω, εννοείται έχουμε και ναύπλιο, θα αλλάξω αλλαγή χρόνου στο ναύπλιο, έχουμε Mad Walk εννοείται, ελπίζω να βρήκατε εισιτήριο και οπότε θα το αφιερώσω αυτό το vlog μας σε διάφορα πράγματα, οπότε θα σας έχω Mad Walk, θα σας έχω Forever, οπότε θα σας πάρω μαζί μου σήμερα για να δείτε κι εσείς λίγο από τη δουλειά μου και ανυπομονώ πάρα πολύ γιατί ξεκινάμε πάρα πολύ δυναμικά φέτος και ελπίζω το 2026 να μπει δυναμικά. Οπότε σκέφτηκα να μην κάνω φέτος άλλη σειρά vlog μας, όπως είχα κάνει τις άλλες χρονιές, αλλά όμως αυτό δεν σημαίνει ότι σταματάω τα vlog μας με τις σειρές, οπότε σκέφτηκα να κάνω ας πούμε ένα ολόκληρο βίντεο vlog μας. Θα βγάλω μερικά πλάνα από Forever, από Mad Walk και ανυπομονώ πάρα πολύ και από ναύπλιο, οπότε θέλω να βγει ωραίο αυτό το vlog, οπότε ανυπομονώ πάρα πολύ. Αυτά από μένα, σας παίρνω μαζί μου στη δουλειά και ελπίζω να καταφέρω να βγάλω μερικά πλάνα, οπότε τα λέμε στη δουλειά.
Λοιπόν, παιδιά, γύρισα από τη Forever και ώρα για unboxing. Πήρα μερικά πράγματα, οπότε πάμε να σας δείξω τι πήρα. Λοιπόν, εννοείται αγαπημένος Forever Alloy με γεύση ροδάκινο, χυμός αλόι, έχω πάρει. Εννοείται πήρα ζελεδάκια, για το λαιμό, οδοντόκρεμα με γεύση μέντα και εννοείται μου δώσανε και 2 φακελάκια τσάι. Αυτές τις μέρες θα στολίσω. Σήμερα δεν πρόλαβα να στολίσω και γιατί έχω σεμινάριο σε λίγο μέσω Zoom με τη Forever, αλλά όμως μέσα στη βδομάδα θα στολίσω το σπίτι. Οπότε τα λέμε τις επόμενες μερούλες.
outfit of the day. Ελπίζω να σας αρέσει. Παιδιά, έφτιαξα και το μαλλί μου. Ανυπομονώ πάρα πολύ. Η ώρα περνάει πάρα πολύ γρήγορα. Τώρα η ώρα είναι 2 η ώρα. Έχω λίγη ώρα. Οπότε περιμένω, γιατί 3 η ώρα πρέπει να φύγω. Θα έρθουν να με πάρουνε. Και ανυπομονώ πάρα πολύ, γιατί μπορεί σήμερα να βραβευτώ ή θα βραβευτώ στη Θεσσαλονίκη σε ένα άλλο ξενοδοχείο. Οπότε ελπίζω να περάσουμε φανταστικά σήμερα και ελπίζω να καταφέρω να βραβευτώ. Γιατί εντάξει, δεν είναι σίγουρο ότι θα βραβευτώ σήμερα. Μπορεί να βραβευτώ στη Θεσσαλονίκη. Γι' αυτό όλα εξαρτούνται από σήμερα, το τι ακριβώς θα γίνει. Πάντως εντάξει, πιστεύω πιο πολύ ότι το ότι επειδή είμαι στην Αθήνα, μένω Αθήνα, με κι άλλους συναδέλφους που έχουμε γίνει assistant supervisor, κάποιοι είναι από Αθήνα, κάποιοι είναι από Θεσσαλονίκη. Αυτοί που είναι από Θεσσαλονίκη θα βραβευτούν λογικά Θεσσαλονίκη, ή μπορεί να βραβευτώ εγώ Θεσσαλονίκη, άμα δεν καταφέρω να βραβευτώ σήμερα. Αλλά πιστεύω ότι μπορεί να βραβευτώ σήμερα. Είμαι 80% το ότι θα βραβευτώ στη Θεσσαλονίκη και είμαι 90% ότι θα βραβευτώ σήμερα. Οπότε κρατώ μικρό καλάθι, γιατί ποτέ δεν ξέρεις τι μπορεί να γίνει. Λοιπόν, σας αφήνω και τα λέμε στο Hyatt, στο event της Forever. Φιλάκια! When I very first started in Forever in 1996, I was approached, I spoke at an event, and they asked me to speak to children, young men that were in trouble with the police. Why they asked me, I don't know. And I spoke at the event. When it was finished, the guy came up to me and he said, "Who's here for the first time?" Okay, well, hey, thank you. Thank you for coming. Thank you for giving us your time. You know? Καλά Χριστούγεννα φίλοι μου, καλές γιορτές να έχουμε και μια όμορφη χρονιά. Φεύγει το 2025, έρχεται το 2026, να περνάτε όμορφα με τα αγαπημένα σας πρόσωπα, με την οικογένειά σας, την παρέα σας, τους φίλους σας, τις φίλες σας, με όλα τα άτομα που αγαπάτε και σας αγαπάνε. Εγώ θέλω να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ για όλες τις ευχές που μου στείλατε για τη γιορτή μου, που ήταν η γιορτή μου στις 25 Δεκεμβρίου, που ήταν την Πέμπτη. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ, να περνάτε όμορφα, να πραγματοποιήσετε τα όνειρά σας που θέλετε, είτε επαγγελματικά είτε προσωπικά. Μπορείτε να το κάνετε, μπορείτε να τα πραγματοποιήσετε τα όνειρά σας. Μπορεί κάποια όνειρα να τα πραγματοποιήσαμε το 25, αλλά μπορούμε όμως να τα πραγματοποιήσουμε και το 26. Εγώ ας πούμε είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, γιατί πραγματοποίησα κάποια όνειρα για μένα και σε προσωπικό επίπεδο και σε επαγγελματικό. Οπότε ανυπομονώ πάρα πολύ, και τώρα που θα έρθει και το 2026 ανυπομονώ και άλλες εμπειρίες, πολλά όμορφα πράγματα, και να μην ξεχνάτε πάντα να πιστεύετε στον εαυτό σας. Να πιστεύετε πάντα στον εαυτό σας και μην τα παρατάτε. Ποτέ μην τα παρατάτε. Ό,τι θέλετε θα γίνει. Αυτό που ονειρεύεστε θα γίνει. Θετικές σκέψεις και μακριά οι αρνητικές σκέψεις. Πάντα θετική ενέργεια, αγάπη, ευτυχία. Να ξέρετε, έχετε ανθρώπους δίπλα σας να σας αγαπούν, να τους αγαπάτε και να μην φοβάστε. Αυτό που θέλετε θα γίνει. Το τι ακριβώς θα γίνει, το κάτι καλύτερο
του χρόνου το σημαντικό είναι να είμαστε πάντα γεροί, δυνατοί και όλα να μας πάνε καλά. Και εννοείται ότι θα έχουμε δυσκολίες σε κάποια πράγματα, αλλά έτσι δεν είναι όμως πάντα, βρε παιδιά. Πάντα έτσι είναι. Δηλαδή σε κάθε χρονιά πάντα είναι και εύκολα και δύσκολα πράγματα. Γιατί ας πούμε και εγώ δυσκολεύτηκα σε κάποια πράγματα, αλλά όμως προχώρησα για τη ζωή μου και σε θέμα προσωπικού και σε θέμα επαγγελματικό, αλλά περισσότερο θέμα επαγγελματικό, και είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που έφτασα σε αυτό το σημείο. Και θα ήθελα να σας ενημερώσω κιόλας ότι μπορείτε, άμα θέλετε, τώρα που πλησιάζουν οι γιορτές, βασικά τώρα που είμαστε στις γιορτές των Χριστουγέννων και της Πρωτοχρονιάς, μπορείτε, άμα θέλετε, να μπείτε στο e-shop μου, στο Travel with Christos, να μπείτε στο e-shop μου που είμαι σε συνεργασία με τη Forever. Έχω και εγώ το δικό μου e-shop με διάφορα προϊόντα, με διατροφή, βιταμίνες, με διάφορα προϊόντα της Forever, με την Aloe, και γιατί εγώ, εννοείται, όταν ξεκίνησα με την Aloe, πάντα τώρα καθημερινά χρησιμοποιώ όλα τα προϊόντα της Aloe. Ξυπνάω, βάζω Aloe Vera Gel να πιω, το Nectar, βάζω κιόλας και το ροδάκινο, το μάγκο. Ο μόνος χυμός που δεν κατάφερα να πάω να πάρω, να αγοράσω, είναι το Freedom. Είναι ο καινούριος χυμός της Forever, αλλά όμως δεν αγχώνομαι καθόλου γιατί τον έχω δοκιμάσει, είναι πάρα πολύ ωραίος, παιδιά, και πιστέψτε με, θα σας αρέσει πάρα πολύ. Οπότε, άμα θέλετε να πάρετε κάποια δώρα σε κάποιον συγγενή σας, σε κάποιον φίλο σας, σου έχω τη λύση. Γίνεσαι μέλος, θα σου βγάλει, εννοείται, Ελλάδα-Κύπρο. Άμα είσαι από Ελλάδα, πατάς Ελλάδα, και έχει, παιδιά, διάφορα προϊόντα, οπότε... Και εννοείται, παιδιά, μπορείς να αγοράσεις με τα προϊόντα, έχεις 5% έκπτωση, γίνεσαι μέλος, και μπορείς να πατήσεις, εννοείται, είτε είσαι από Ελλάδα, πατάς Ελλάδα, ή άμα είσαι από Κύπρο, πατάς Κύπρο, και εννοείται να τα ευχαριστηθείτε τα δώρα σας. Μπορείτε να τα κάνετε δώρα για τον εαυτό σας, ή μπορείτε να τα κάνετε δώρα και σε κάποιον φίλο σας ή σε κάποια φίλη σας, στη γιαγιά σας, στον παππού σας, στον πατέρα σας, στη μητέρα σας, στον οποιοδήποτε. Και μπορείτε να τα χρησιμοποιείτε, εννοείται, τα προϊόντα κάθε μέρα, οπότε είναι βιολογικά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, οπότε αυτά. Και θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ ξανά για τις ευχές που μου στείλατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, σας αγαπώ, σας λατρεύω. Εγώ θα ετοιμάσω βαλίτσες τώρα μέσα στο Σαββατοκύριακο, γιατί την άλλη εβδομάδα Δευτέρα φεύγω, πάω Ναύπλιο για αλλαγή χρόνου, οπότε θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο, σε ένα travel vlog χριστουγεννιάτικο, αλλαγή χρόνου στον Ναύπλιο, οπότε εγώ θα σας αφήσω να περάσετε όμορφα και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Πολλά φιλιά! Γίνεσαι μέλος, θα σου βγάλει, εννοείται, Ελλάδα-Κύπρο. Άμα είσαι από Ελλάδα, πατάς Ελλάδα, και έχει, παιδιά, διάφορα προϊόντα, οπότε... Και εννοείται, παιδιά, μπορείς να αγοράσεις με τα προϊόντα, έχεις 5% έκπτωση, γίνεσαι μέλος, και μπορείς να πατήσεις, εννοείται, είτε είσαι από Ελλάδα, πατάς Ελλάδα, ή άμα είσαι από Κύπρο, πατάς Κύπρο, και εννοείται να τα ευχαριστηθείτε τα δώρα σας. Μπορείτε να τα κάνετε δώρα για τον εαυτό σας, ή μπορείτε να τα κάνετε δώρα και σε κάποιον φίλο σας ή σε κάποια φίλη σας, στη γιαγιά σας, στον παππού σας, στον πατέρα σας, στη μητέρα σας, στον οποιοδήποτε. Και μπορείτε να τα χρησιμοποιείτε, εννοείται, τα προϊόντα κάθε μέρα, οπότε είναι βιολογικά, δεν υπάρχει κανένα πρόβλημα, οπότε αυτά. Και θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ ξανά για τις ευχές που μου στείλατε. Ευχαριστώ πάρα πολύ, σας αγαπώ, σας λατρεύω. Εγώ θα ετοιμάσω βαλίτσες τώρα μέσα στο Σαββατοκύριακο, γιατί την άλλη εβδομάδα Δευτέρα φεύγω, πάω Ναύπλιο για αλλαγή χρόνου, οπότε θα τα πούμε σε ένα άλλο βίντεο, σε ένα travel vlog χριστουγεννιάτικο, αλλαγή χρόνου στον Ναύπλιο, οπότε εγώ θα σας αφήσω να περάσετε όμορφα και θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Πολλά φιλιά!